PlayStation. Μια σειρά από κονσόλες οι οποίες έχουν μεγαλώσει γενιές και γενιές, δίνοντας την δυνατότητα να πούν ιστορίες με νόημα όπως η ιστορία του The Last of Us και να δοθούν ψυχολογικά με τους παίχτες. Είμαι ο Agent και με αφορμή την επέτειο των 30 χρόνων κυκλοφορίας του PlayStation, θα ήθελα να μιλήσω για όλη την ιστορία πίσω από την αγαπημένη μας κονσόλα. Έτοιμοι, φύγαμε! Όμως πριν αρχίσουμε την ιστορία, θα ήθελα να σας μιλήσω για μια κονσόλα προάγγελος του PlayStation, η οποία είναι το Nintendo PlayStation. Το Nintendo PlayStation προέκυψε από την συνεργασία της Sony με την Nintendo. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένα είδος υβριδικής κονσόλας, καθώς συνδυάζει τα τότε τεχνολογικά επιτεύγματα των δύο εταιριών, δηλαδή το να είναι συμβατό με τις κασέτες του Super NES της Nintendo, καθώς και με τη νέα μορφή για τότε Super Disc της Sony, η οποία βασιζόταν σε CD. Δυστυχώς δεν βγήκε ποτέ στην αγορά. Σήμερα, από τα 200 πρωτότυπα που είχαν φτιαχτεί, σώθηκε μόνο το ένα. Και γνωρίζουμε πως μοιάζει, διότι ένα κανάλι το 2015 ονόματι Diaboldi ανέβασε βίντεο με το πρωτότυπο του Nintendo PlayStation, δείχνοντας σε όλους τι θα μπορούσαμε να είχαμε με κάποια άλλα συστήματα της Nintendo. Ο λόγος που δεν κυκλοφόρησε ποτέ στην αγορά ήταν λόγω δύο ανακαλύψεων. Η Nintendo ανακάλυψε πως η Sony ήθελε με κάποιον τρόπο να πάρει όλα ή τα περισσότερα κέρδη από τις πωλήσεις χωρίς να αφήσει τίποτα για εκείνη. Την Nintendo δηλαδή. Η Sony τον Ιούνιο του 1991 πήγε στο Consumer Electronic Show με σκοπό να ανακοινώσει δύο γεγονότα. Το πρώτο πράγμα που ήθελαν να ανακοινώσουν ήταν η λήξη της συνεργασίας με Nintendo, καθώς και να ανακοινώσουν ένα τεράστιο βήμα για την καριέρα της Sony. Ένα βήμα που δεν ήξεραν ποτέ μέχρι που θα του φτάσει. Ήθελαν να ανακοινώσουν το PlayStation. Την επόμενη μέρα, αφού είχε γίνει η ανακοίνωση για το add-on του Super NES πριν το PlayStation, η Nintendo αρνήθηκε στην συνέντευξη τύπου ότι το Super Disc ήταν εφεύρεση της Sony και είπε ότι ήταν εφεύρεση του Philips, ενός παλιού εχθρού της Sony. Και μετά από αυτά τα γεγονότα, η Sony αποφάσισε από add-on για το Super NES να την κάνει κανονική κονσόλα και να ονομάσει PlayStation. Και μάλλον θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, γιατί αν η Nintendo ακύρωνε το CD-ROM σαν add-on, το PlayStation μάλλον δεν θα υπήρχε καθόλου, γιατί αυτό το add-on θα πήγαινε το Nintendo 64. Το PlayStation ή αλλιώς PS1 έχει ως το πιο πετυχημένο παιχνίδι του το Gran Turismo, το οποίο παιχνίδι μέχρι τις 30 Απριλίου του 2008 είχε πουλήσει περίπου 10,88 εκατομμύρια αντίτυπα. Το αρχικό PlayStation, έχοντας πουλήσει πάνω από 104,8 εκατομμύρια παιχνίδια, το έχει βάλει τρίτο σε πωλήσεις ως η καλύτερη κονσόλα μετά το PlayStation 4 και το PlayStation 2. Το PlayStation 1 κυκλοφόρησε στην Ιαπωνία στις 3 Δεκεμβρίου του 1994, στη Νότια Αμερική στις 9 Σεπτεμβρίου του 1995, στην Ευρώπη τον ίδιο χρόνο στις 29 Σεπτεμβρίου του 1995 και στην Αυστραλία στις 15 Νοεμβρίου του 1995. Και οι κριτικές που είχε μαζέψει το PlayStation 1 ήταν πολύ θετικές, καθώς το επενούσαν για τα πολύ ωραία 3D γραφικά που είχε τότε. Ο σχεδιασμός του PlayStation οφείλεται στο Ken Kutaragi, στέλεχο της Sony που διεύθυνε ένα τμήμα μηχανικής υλικού και αργότερα ονομάστηκε ως ο πατέρας του PlayStation. Το ενδιαφέρον του Kutaragi να δουλέψει σε βιντεοπαιχνίδια προήλθε από το γεγονός ότι είδε την κόρη του να παίζει παιχνίδια στο Famicom της Nintendo. Ο Kutaragi έπεισε την Nintendo να χρησιμοποιήσει τον επεξεργαστή ήχου SPC 700 στο Super NES μέσω μιας επίδειξης των δυνατοτήτων του επεξεργαστή. Η προθυμία του να συνεργαστεί με την Nintendo προήλθε τόσο από τον θαυμασμό του για το Famicom, όσο και από την πεποίθηση ότι οι κονσόλες βιντεοπαιχνιδιών έγιναν τα κύρια συστήματα ψυχαγωγίας για οικιακή χρήση. Αν και ο Kutaragi παραλίγο να απολυθεί επειδή δούλευε με την Nintendo εν αγνία της Sony, ο πρόεδρος Norio Oga, αν προφέρω λάθος το όνομα, sorry, αναγνώρισε τις δυνατότητες στο chip του Kutaragi και αποφάσισε να τον κρατήσει ως προστατευόμενο. Η έναρξη του PlayStation χρονολογείται από μια κοινοπραξία του 1988 μεταξύ της Nintendo και της Sony. Η Nintendo είχε δημιουργήσει τεχνολογία δισκέτας για να συμπληρώσει τις κασέτες της με τη μορφή του Family Computer Disk System και ήθελε να συνεχίσει αυτή τη συμπληρωματική στρατηγική αποθήκευσης για το Super NES. Δεδομένου ότι η Sony είχε ήδη συνάψει σύμβαση για την παραγωγή του επεξεργαστή ήχου SPC 700 για το Super NES, η Nintendo ανέθεσε τη Sony να αναπτύξει ένα πρόσθετο CD-ROM με τον προσωρινό τίτλο PlayStation ή Super NES CD. Όμως, όπως προαναφέραμε, η κατάσταση της συνεργασίας μεταξύ Nintendo και Sony δεν πήγε καλά. Εξοργισμένοι από την αποκήρυξη της Nintendo, η Oga και ο Kutaragi αποφάσισαν ότι η Sony θα αναπτύξει τη δική τους κονσόλα. Η κατάρρευση των συμβολέων της Nintendo αντιμετωπίστηκε με ανησυχία στην ιαπωνική επιχειρηματική κοινότητα, καθώς είχαν παραβιάσει έναν άγραφο κανόνα. Το εγχώριο των εταιριών που δεν στρέφονται η μία εναντίον της άλλης υπέρ ξένων. Το αμερικάνικο υποκατάστημα της Sony σκέφτηκε να συμμαχίσει με την Sega για την παραγωγή μιας μηχανής που βασίζεται σε CD-ROM που ονομάζεται Sega Multimedia Entertainment System.
Αλλά το Διοικητικό Συμβούλιο της στο Τόκιο άσκησε βέτο στην ιδέα όταν ο Αμερικάνικος Διευθύνων Σύμβουλος Tom Kalinske τους παρουσίασε την πρόταση. Ο Kalinske θυμήθηκε να έλεγαν ότι η Sony δεν έχει ιδέα από παραγωγή, δεν έχει ιδέα από λογισμικό και δεν ξέρουν τι μπορούν να κάνουν με όλα αυτά. Παρά όμως τις δυσκολίες, η Sony κατάφερε να φτιάξει μια κονσόλα που μπορούσε να τη θαψέψει μέχρι και τον πιο παράξενο πελάτη. Παρά τις δυσκολίες που φάνηκαν στον δρόμο, η Sony ποτέ δεν έμεινε μόνη της και πάντα είχε συνεργάτες δίπλα της. Μερικές από τις εταιρείες που υποστήριξαν την Sony στο μεγάλο της βήμα ήταν η Namco, η Konami και η Williams Entertainment, καθώς και από 250 άλλες ομάδες ανάπτυξης μόνο στην Ιαπωνία. Συγκεκριμένα, η Namco ενδιαφέρθηκε να αναπτυχθεί για το PlayStation από τη στιγμή που η Namco συναγωνίστηκε τη Sega στην αγορά arcade. Η απόκτηση αυτών των εταιριών εξασφάλισε παιχνίδια με επιρροή όπως το Ridge Racer του 1993 και το Mortal Kombat 3 του 1995. Το Ridge Racer ήταν ένα από τα πιο δημοφιλή παιχνίδια arcade εκείνη την εποχή και είχε ήδη επιβεβαιωθεί και κλεισμένων των θυρών θα είναι και το πρώτο παιχνίδι του PlayStation. Έχοντας πάρει πρέφα τον χαμό που είχε κάνει το PlayStation 1, αποφάσισαν στις 7 Ιουλίου του 2000 να κυκλοφορήσουν το PS1, μια μικρότερη επανασχεδιασμένη έκδοση του αρχικού PlayStation. Όμως λόγω του ότι οι πωλήσεις του PlayStation 1 μετά από ένα σημείο κατέβαιναν σε θέμα αριθμών, η Sony αποφάσισε να τελειώσει εντελώς την παραγωγή του. Μόλις σταμάτησε η παραγωγή του PS1, η Sony αποφάσισε να κυκλοφορήσει το μεγάλο δεύτερο θηρίο της. Το PlayStation 2 εννοείται. Το PlayStation 2 έκανε τον ντεμπούτο του την ίδια χρονιά το 2000 στην Ιαπωνία στις 4 Μαρτίου, στην Νότια Αμερική στις 26 Οκτωβρίου, στην Ευρωπαϊκή Ένωση στις 23 Νοεμβρίου και στην Αυστρία στις 30 Νοεμβρίου. Και από την ημέρα που κυκλοφόρησε το PlayStation 2 έχει κάνει περίπου 158 πωλήσεις. Και καταλαβαίνετε τον αριθμό τώρα. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που αυτή η κονσόλα κράτησε για 13 χρόνια στην παραγωγή της Sony. Το PlayStation 2, όντας έκτης γενιάς κονσολών, μπορούσε να υποστηρίξει παιχνίδια σε CD και μερικά σε DVD και ήταν το πρώτο σύστημα που μπορούσε να παίξει παιχνίδια από προηγούμενης γενιάς κονσόλα. Όπως προανέφερα, η κυκλοφορία ήταν για 13 χρόνια, δηλαδή από τις 4 Μαρτίου του 2000 έως τις 4 Ιανουαρίου του 2013. Και το πιο πετυχημένο παιχνίδι για το PlayStation 2 δεν θα κάνει άλλο πέρα από το GTA San Andreas, το οποίο παιχνίδι πούλησε 17,33 εκατομμύρια αντίτυπα από τον Φεβρουάριο του 2009 που τότε κυκλοφόρησε. Το PlayStation 2 είναι η μακροβιότερη κονσόλα όλων των εποχών. Πάνω από 2.000 παιχνίδια έχουν κυκλοφορήσει για αυτό το σύστημα και τα παιχνίδια συνέχισαν να την κάνουν την κονσόλα με τις καλύτερες πωλήσεις όλων των εποχών. Το PlayStation 2 πούλησε 100.000 κονσόλες στην πρώτη κιόλας μέρα του. Τόσο καλή εντύπωση είχε κάνει το PlayStation 1. Όπως και με το PS1, έτσι και με το PlayStation 2 κυκλοφόρησε μια δεύτερη επανασχεδιασμένη κονσόλα που λέγεται PS2 Slimline. Το Slimline είχε το μέγεθος του αρχικού μοντέλου και το μοντέλου Slimline είναι πολύ αισθητό. Το μειωμένο μέγεθος προέρχεται από τη μετακίνηση του τροφοδοτικού του στο FIS. Τουλάχιστον στα μεταγενέστερα μοντέλα αυτό προσθέθηκε ξανά στην κονσόλα χωρίς να θυσιαστεί το λεπτό μέγεθος. Και τώρα ας προχωρήσουμε στο PlayStation 3. Το PlayStation 3 είναι το τρίτο σύστημα της σειράς οικιακών κονσολών του PlayStation. Είναι η τρίτη οικιακή κονσόλα που χρησιμοποιεί το λογισμικό συστήματος Cross Media Bar και κυκλοφόρησε στο κοινό στις 11 Νοεμβρίου του 2006 στην Ιαπωνία, στις 17 Νοεμβρίου του 2006 στην Βόρεια Αμερική και στις 23 Μαρτίου του 2007 στην Ευρώπη και στην Αυστραλία. Και είναι η πρώτη κονσόλα PlayStation που διαθέτει ασύρματο ως προεπιλογή χειριστήριο. Η αρχική έκδοση θα ονομαζόταν στην καθιερωμένη το μοντέλο FAT προκειμένου να διακριθεί από τις μελλοντικές αναθεωρήσεις, οι οποίες ονομάζονται επίσημα Slim και Super Slim λόγω σημαντικών μειώσεων της μάζας της κονσόλας. Το PlayStation 3 είναι η πρώτη κονσόλα που χρησιμοποιεί δίσκους Blu-ray για τα πολυμέσα του. Τα προηγούμενα μοντέλα του PlayStation 3 ήταν συμβατά με τα παιχνίδια του PlayStation 1 και PlayStation 2. Ωστόσο, αυτή η δυνατότητα αφαιρέθηκε από ορισμένες από τις μεταγενέστερες αναθεωρήσεις της κονσόλας. Η Slim έκδοση του PlayStation 3 κυκλοφόρησε στις περισσότερες χώρες το Σεπτέμβριο του 2009 και αντικατέστησε την προηγούμενη γραμματοσυρά που υπήρχε στο προηγούμενο μοντέλο FAT, θυμίζοντας την παλαιότερη γραμματοσυρά που είχε το PlayStation 2. Είναι μια μικρότερη και πιο λεπτή έκδοση του PlayStation 3 με μειωμένη κατανάλωση ενέργειας και πιο αθόρυβο σύστημα ψήξης. Και μετά έχουμε και την Super Slim έκδοση που το PlayStation 3 Super Slim είναι μια πολύ λεπτή έκδοση του PlayStation 3. Είναι η μόνη έκδοση του PlayStation 3 που διαθέτει δυνατότητα slide που επιτρέπει την τοποθέτηση δίσκων. Πάμε στο επόμενο που είναι το PlayStation 4. Το PlayStation 4 είναι ο διάδοχος του PlayStation 3 και κυκλοφόρησε τον Νοέμβριο του 2013 εγκαίρος για την εορταστική περίοδο Χριστουγέννων. Σαν δώρο δηλαδή.
Ανακοινώθηκε στις 20 Φεβρουαρίου 2013 και παρουσιάστηκε στις 10 Ιουνίου στην E3 το 2013. Το PlayStation 4 κυκλοφόρησε στις 15 Νοεμβρίου 2013 στην Βόρεια Αμερική, στις 29 Νοεμβρίου 2013 στην Ευρώπη και στην Αυστραλία και στις 22 Φεβρουαρίου 2014 στην Ιαπωνία. Ως χαρακτηριστικά, το PlayStation 4 έχει πλέον μια λειτουργία κάμερας που ονομάζεται PlayStation Camera. Το χειριστό του DualShock διαθέτει επίσης νέα χαρακτηριστικά όπως το κουμπί Share, που αυτό επιτρέπει τον παίχτη να μεταδίδει το παιχνίδι του είτε στο Twitch είτε σε κάποιο US Stream. Επίσης μπορεί να ανεβάζει διάφορα σε άλλες πλατφόρμες όπως είναι το Facebook, αρκεί να έχει συνδεδεμένο το λογαριασμό του, και επίσης έχει και ένα touchpad. Το DualShock 4 είναι το χειριστό του PlayStation 4 και έρχεται με νέα χαρακτηριστικά συμπεριλαμβανομένου και της επιφάνειας αφής με δυνατότητα κλικ. Το χειριστήριο υποστηρίζει ανίχνευση κίνησης μέσω γυροσκοπίου 3 αξώνων και επιταχυσιόμετρο 3 αξώνων και ενδονήσεων. Και σε θέμα μπαταρίας, περιέχει μια μπαταρία που μπορεί να φορτίζει κατά τη διάρκεια που το PlayStation είναι σε κατάσταση ηρεμίας. Και με αυτό φτάσαμε στο σήμερα, έχοντας πλέον το PlayStation 5 στην εκδοχή μας, η οποία είναι μια οικιακή κονσόλα που αναπτύχθηκε από την Sony και κυκλοφόρησε στις 12 Νοεμβρίου 2020 στην Αυστραλία, στην Ιαπωνία και στην Κορέα και στη Νέα Ζηλανδία, με επίσημα να κυκλοφορήσει παγκοσμίως αρκετές ημέρες αργότερα στις 19 Νοεμβρίου. Το PlayStation 5 ήταν το πρώτο PlayStation που κυκλοφόρησε σε δύο διαφορετικά μοντέλα. Το ένα μοντέλο να περιλαμβάνει μονάδα δίσκου που να δέχεται συντάκια και το άλλο εξ ολοκλήρου ψηφιακή κονσόλα χωρίς επιλογή για φυσικά μέσα, δηλαδή να είναι μόνο τα digital. Το απλό PlayStation έχει 499 ευρώ, ενώ το PlayStation 5 Digital κατεβαίνει στα 100 ευρώ, δηλαδή 399 ευρώ. Και έχοντας πει για όλες τις κονσόλες της Sony, κάπου εδώ κλείνει και το κεφάλαιο του PlayStation. Ακόμα δεν έχουν πει κάποιο νέο για μια νέα κονσόλα και υπήρχε μια φήμη για το PlayStation 6, αλλά ποτέ δεν μπήκε παραπέρα. Αυτά από μένα. Ήμουν Agent. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment άμα σας άρεσε. Και στείλτε στους φίλους σας για να το δουν και εκείνοι. Και μέχρι την επόμενη φορά, αντίο.